Τα γιορτινά της έβαλε η Αλικαρνάσσος, όπου γιορτάσει και με λαμπρότητα ο Πολιούχος Άγιος Νικόλαος, με πιστούς να σειραίουν στον Ιερό Ναό για να ανάψουν ένα κερί στη χάρη του. Χρόνια πολλά και ευλογημένα σε όλους, ο Άγιος Νικόλαος, ο Άγιος των Θαλασσών, να σκεπάζει όλους τους ναυτιλωμένους αδελφούς μας, αλλά και όλους τους ανθρώπους που ζούμε και πορευόμαστε μέσα στην μεγάλη και κυματώδη θάλασσα της ζωής αυτής. Χρόνια πολλά και ευλογημένα σε όλους. Τιμούμε τον Άγιο Νικόλαο όπως κάθε χρόνο. Χρόνια πολλά σε όλους και ιδιαίτερα στους Αλικαρνασσώτες. Σήμερα είναι μεγάλη γιορτή του Αγίου Νικολάου, γιορτάζει το ναυτικό μας. Εύχομαι χρόνια πολλά σε όλους τους νικολογίδες, που με λέει και εμένα Νίκο, να είστε καλά. Να είναι βοήθειά μας ο Άγιος Νικόλαος, ειδικά τις μέρες που περνάμε τώρα, να βοηθάνε τα παιδιά. Ο φετινός εορτασμός πραγματοποιείται κατά από δύσκολες συνθήκες εξαιτίας της πανδημίας του κορονοϊού, με τους πιστούς να ανταλλάσσουν ευχές για υγεία. Εύχομαι να έχει ο κόσμος την υγεία του, να φύγουμε από αυτές τις πανδημίες που μας έχουν πιάσει και να μας φωτίσει χάρη του. Όλα καλά να πάνε. Προστάτης των ναυτικών, που είμαι ναυτικός συνταξιούχος είμαι. Χρόνια πολλά σε όλους. Και ό,τι επιθυμεί και ο καθένας θα το βρει. Ό,τι επιθυμεί. Είναι δύσκολες αίσθηκες. Πάρα πολύ δύσκολες. Αλλά είναι και η Εκκλησία να μας το θυμίσει. Χρόνια πολλά. Στον Ιερό Ναό του Αγίου Νικολάου τελέστηκε όρθος και πανηγυρική Θεία Λειτουργία Ιερουργούντος του Επισκόπου Κνωσού. Το παρόν έδωσαν και οι αρχές του λιμενικού σώματος, τιμώντας τον Άγιο Νικόλαο προστάτη των ναυτικών. Η σκέψη μας τέτοια μέρα είναι ο Άγιος να φυλάει όλα τα πληρώματα, ειδικά του στόλου του λιμενικού σώματος, στην υψηλή αποστολή για τη διαφύλαξη της ανθρώπινης ζωής στη θάλασσα. Εύχομαι χρόνια πολλά και του χρόνου και καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα. Αλλά κυρίως η γιορτή σήμερα του Αγίου Νικολάου απευθύνεται στους Έλληνες ναυτικούς, σε όλους. Χρόνια πολλά και στους δημότες και σε όλους τους κριτικούς. Χρόνια πολλά στην Αλικαρνασσό, χρόνια πολλά σε όλους. Καλά λιμάνια στους ναυτικούς μας και ας μας βοηθήσει ο Άγιος Νικόλαος σε αυτή τη δύσκολη στιγμή που περνάει η χώρα μας, ας βοηθήσει να βγούμε από αυτό το αδιέξοδο. Ακολούθησε λιτάνευση του Ιερού Λιψάνου και της εικόνας του Αγίου Νικολάου, καθώς και η τέλεση αγιασμού στη θάλασσα.